μόνο για τους μοναχούς. Η άσκηση είναι ευαγγελιοπαράδοτη. Είναι για όλους τους χριστιανούς. Είπαμε ότι τα πάθη είναι δαιμονοκίνητα. Ο Χριστός μας είπε πως το γένος των δαιμόνων δεν εξέρχεται με τίποτε άλλο παρά μόνο με προσευχή και νηστεία. Έτσι και ο πόλεμος κατά των παθών δεν μπορεί να μην είναι με νηστεία και προσευχή. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς λέγει πως όσοι καλλιεργούν επισταμένα τα διάφορα πάθη είναι κατά κάποιο τρόπο δαιμονοφορούμενοι, δαιμονισμένοι, και μάλιστα οι εμπαθείς είναι οι θελημένα δαιμονοφορούμενοι, ενώ οι άλλοι δαιμονισμένοι μπορεί να είναι και αθέλητα. Με θερμή προσευχή, με διακριτική νηστεία και πολλή ταπείνωση καταστρέφονται οι δαιμονικές παγίδες και νικούνται τα ολέθρια πάθη. Η άσκηση δεν θα πρέπει να έχει τα στοιχεία της υπερβολής. Δεν είναι προς σωματοκτονία, αλλά προς παθοκτονία κατά τον αβαπημένα. Η άσκηση δεν έχει σκοπό να εξοντώσει το σώμα μας και να το εξουθενώσει, αλλά να φανερώσει έμπρακτα την αγάπη μας στον Κύριο, τη διακαή επιθυμία να γίνει ο Κύριος της ζωής μας, που θα λάβει το κέντρο της καρδιάς μας. Όλοι στο μέτρο του δυνατού μπορούν να ησυχάσουν και να ασκηθούν. Όποιοι κι αν είναι, όπου κι αν είναι, ό,τι κι αν είναι. Όλοι μπορούν να προσεύχονται, να επικαλούνται το Θεό, να Τον θυμούνται, να Τον μνημονεύουν, να αισθάνονται την παρουσία Του, να Τον ευχαριστούν ευγνώμονα και να Τον δοξολογούν εγκάρδια για τις μύριες δωρεές Του. Η προσευχή φανερώνει την αγάπη μας στο Θεό. Αυτό που δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς μόνοι μας, Τον προσκαλούμε να έλθει να μας βοηθήσει Εκείνος. Δίχως τη σωστική συνδρομή Του δεν μπορούμε να ολοκληρώσουμε τίποτα. Η εκοπή των παθών δίχως τη Θεία Συνδρομή είναι αδύνατη. Είναι ιδιαίτερα σημαντική η συμβολή στο θέμα μας του Μεγάλου Πατρός της Εκκλησίας μας Αγίου Βασιλείου, που με τη θεοφώτιστη σοφία Του λέγει στο μαθητή Του Χίλωνα και σε μας: μη αμέσως βάζεις τον εαυτό σου σε υπερβολική άσκηση. Μη ξεθαρεύεις πολύ με τον εαυτό σου και από απειρία χάσεις και τη λίγη σου άσκηση. Καλύτερα να προκόβεις σιγά σιγά και λίγο λίγο. Με διάκριση περίκοβε τις βιωτικές ειδονές, ώστε να εξαλείψεις τις κακές συνήθειες, γιατί μπορεί ερεθίζοντας όλες μαζί τις ειδονές των παθών να πέσουν πάνω σου όλοι οι πειρασμοί μαζί. Αν ένα-ένα πάθος πολεμάς και προχωράς προς το άλλο, είναι πιο εύκολα να τα νικήσεις με τη σειρά στο καιρό τους. Αλλού θα πει πως θα πρέπει να είμεθα κύριοι των παθών και δούλοι μόνο του Θεού. Τα πάθη, λέγει, είναι τρέλα και μία μέθη. Πολλοί εμπαθείς από απροσεξία ασθένησαν ανίατα και ούτε που κατάλαβαν πως είναι ασθενείς. Το πάθος δεν γίνεται πάντοτε αμέσως γνωστό σε αυτόν που το έχει, αν κάποιος δεν του το υποδείξει. Ο βαθινούστατος Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος συνδράμει και αυτός ουσιαστικά στο θέμα μας, λέγοντας με τον πάντα ωραίο του τρόπο: ας αποκόψουμε τους εαυτούς μας από τα πάθη. Μη αφήσουμε ούτε μια ρίζα κακίας να ξεφυτρώσει και μας ενοχλεί. Ας ακολουθούμε την εικόνα και σεβόμαστε το αρχέτυπο. Απόκοψε τα σωματικά πάθη, απόκοψε και τα ψυχικά. Όσο πιο πολύτιμη είναι η ψυχή από το σώμα, τόσο πιο πολύ αξία έχει το να καθαρίσει κανείς την ψυχή από το σώμα. Αν είναι αξιέπαινη η σωματική κάθαρση, εξέτασε πόσο σπουδαιότερη είναι η κάθαρση της ψυχής. Σε ένα ποίημά του θα πει: η ντροπή σκέπασε το σώμα, αλλά ο νους φέρθηκε με ανέδεια. Βλέπει καθαρά τις ξένες κακίες και είναι τυφλός για τις δικές του. Είμαι ουράνιος της σκέψης, αλλά γήινος της επιθυμίας. Γαλήνιος και ειρηνικός, αλλά με τον πρώτο άνεμο
Ακόμη και μικρός ορθώνομαι μέσα στα κύματα και δεν σταματούν μέχρι να γίνει γαλήνη. Σε ένα άλλο πάλι θα πει: ο έρωτας, η μέθη, η ζήλια και ο δαίμονας είναι ίσα. Όποιον χτυπήσουν, του θολώνουν το μυαλό. Η εγρυπνία, η προσευχή, τα δάκρυα, αυτά είναι τα φάρμακα για την ιατρία στα δικά σου πάθη. Ο θείος και ιερός Χρυσόστομος, ο μεγάλος παιδαγωγός και άριστος ιεροκήρυκας, αναφέρεται στα πολύτιμα έργα του συχνά στην παθολογία και παθοκτονία. Λέγει: συχνά τα πάθη είναι πιο άγρια από τα θαλάσσια κύματα και όποιος είναι άπειρος τα χάνει. Όποιος όμως είναι έμπειρος κυβερνήτης, λογικά σκεπτόμενος, κυριαρχεί των παθών του που πριν τα είχε αφήσει και οδηγεί το σκάφος του στον εύδιο λιμένα της σωτηρίας. Αλλού θα πει πως όσο χρονίζουν τα πάθη, τόσο και πιο δυσκολοθεράπευτα είναι. Θεραπευτικά μέσα των παθών είναι να τα εντοπίζουμε αμέσως, να μην τα αφήνουμε να χρονίζουν και μεγαλώνουν. Δεν υπάρχει πάθος καλό, όλα είναι ομά, τυραννικά και ακόρεστα. Η ανάμνηση των παθών του Κυρίου συντείνει στη θεραπεία των παθών μας. Και αν είσαι βασιλιάς, καμιά η ωφέλεια, αν είσαι εχμάλωτος των παθών σου. Όλα τα πάθη θεραπεύονται και κανένα δεν είναι ανίατο, αρκεί να μη αμελήσουμε και απελπιστούμε. Η θεραπεία των παθών έρχεται και με τη μνήμη της μελούσης κρίσεως και καταλήγει ο έξοχος πατήρ. Ποιο το όφελος αν είσαι πλούσιος και έχεις πολλά χρήματα, όταν στην αρετή είσαι πιο φτωχός από όλους. Ποιο το κέρδος να έχεις στα χέρια σου τόσα πολλά και να μην μπορείς να συγκρατήσεις τα πάθη σου. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς συμβουλεύει για τη θεραπευτική των ανώσεων παθών. Την επιθυμία της ουράνιας βασιλείας, το ταπεινό φρόνημα, τη δόξα του Θεού, τη μακαριζόμενη από τον Κύριο πτωχία του πνεύματος, την κάθαρση του νου και της καρδιάς από άτοπους, αισχρούς, πονηρούς και φανταστικούς λογισμούς και η απαραίτητη εγκράτεια του σώματος. Κατά τον Θεοφόρο Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά, ο εμπαθής άνθρωπος και αμετανόητος γίνεται πιο παράλογος από τα άλογα ζώα, πιο άθλιος και πιο άτιμος, υποδουλωμένος στα πάθη και μάλιστα επέρεται και μεγαλοφρονεί γι' αυτό, επιδίδεται στην ειδιπάθεια, την πλεονεξία, την περιφρόνηση, την κατακράτηση, την εξουσιαστικότητα, την τρυφή και την αρχομανία. Στον εξαίσιο ευεργετινό αναφέρεται η περίπτωση ενός μετανοήσαντος νέου που μίσησε ολοσχερός τα πάθη του. Είχε διαπράξει πολλές αμαρτίες και είχε καλλιεργήσει φοβερά πάθη. Κάποτε τον έλεγξε η συνείδησή του, μετανόησε και οδηγήθηκε σε ένα τάφο κλαίγοντας τις αμαρτίες του. Μετά μία εβδομάδα τον επισκέφθηκαν οι δαίμονες και τον παρακαλούσαν, προσκαλούσαν και προκαλούσαν να επιστρέψει στη συντροφιά τους, στον τόπο της ασωτείας, γιατί με τα τόσα που έκανε δεν πρόκειται ποτέ να σωθεί. Αφού είδαν και αποείδαν ότι δεν μπορούσαν να τον μεταπείσουν και να τον δελεάσουν να επιστρέψει μαζί τους, τον έδιραν αλίπητα και τον κατεπλήγωσαν. Κατόπιν πήγαν οι συγγενείς του και τον παρακαλούσαν να πάει σπίτι του να τον περιποιηθούν. Εκείνος αρνήθηκε επίμονα, μένοντας εδραίος στον τόπο της ασκήσεως και της μετανοίας του. Το ίδιο συνέβη άλλες 2 φορές από τους δαίμονες και τους συγγενείς του. Εκείνος ο γενναίος έμεινε απτόητος. Οι δαίμονες αναγκάστηκαν να ομολογήσουν την ήττα τους. Ο νέος νίκησε τα πάθη, κέρδισε τις αρετές και του δόθηκε από Θεού το χάρι